Η ελληνική κρίση με επηρεάζει από την άποψη της οικογένειας που έχεις πίσω. Ότι έχω δανειστεί ένα μεγάλο κεφάλαιο από την οικογένεια και ότι με επηρεάζει ότι έχω το άγχος να γυρίσω το κεφάλαιο και κατά κάποιο τρόπο να βοηθήσει στην κατάσταση της οικογένειας που είναι πίσω. Το μαγαζί γενικά κάτι τέτοιο ήταν μια ιδέα που το σκεφτόμουν ακόμα και στην Ελλάδα. Και ήταν το μοναδικό που ήθελα να κάνω. Δηλαδή πλέον μετά από αυτό είπα ότι ούτως ή άλλως στην Ελλάδα δεν μπορείς να γυρίσεις πλέον. Και είπα ότι τουλάχιστον μπορώ να κάνω κάτι για να προωθήσω την Ελλάδα, να βοηθήσουμε την Ελλάδα και να συνεχίσουμε τα πράγματα εδώ πέρα. Σε κάποια φάση εκεί στο γυμνάσιο Λύκειο που αρχίζει καταλαβαίνεις, που λες ότι τι θέλω να κάνω, πού θέλω να κατευθυνθώ, η επιλογή μου ήταν για τα τρόφιμα. Τα χρόνια που σπούδαζα στην Ελλάδα δούλευα σε εστιατόρια και σε μπαράκια και γενικά στο χώρο εστίασης. Όταν τελείωσα τις σπουδές στην Ελλάδα, ήθελα να φύγω για μεταπτυχιακό έξω και κατέληξα εδώ πέρα, στο Βάχενεγεν, που με δεχτήκανε. Είναι μια μικρή πόλη, μια θα έλεγα επαρχιακή πόλη, με πολύ ιδιαίτερα πολιτισμικά στοιχεία εξαιτίας του γεγονότος ότι είναι πολυπολιτισμική. Εγώ ήρθα εδώ πέρα το 2009. Εμείς πρέπει να ήρθαμε τότε γύρω στους 25 Έλληνες. Ήμασταν από τους περισσότερους που είχαμε έρθει ποτέ. Την επόμενη χρονιά ήρθαν 60 με 70. Μετά ήρθαν 100 κάτι και φέτος πρέπει να ήρθαν γύρω στους 150. Είμαστε, νομίζω, μετά τους Κινέζους, η μεγαλύτερη κοινότητα. Η δεύτερη μεγαλύτερη λόγω Γερμανών που έχουν και κάνουν και μπάτσελορ. Η πρώτη εβδομάδα για μένα ήταν Γολγοθάς, που δεν είχα την κουζίνα μου έτοιμη στο σπίτι, επειδή είχαμε τα introduction days εδώ πέρα με το πανεπιστήμιο. Ήταν μαρτύριο ότι έπρεπε να φάω από αυτά που έβρισκα έξω, ότι δεν μπορούσα να βρω τίποτα να φάω. Όντας εδώ πέρα, αυτό που είχα ήταν η πίεση από τη μητέρα και από τη θιά μου και από το υπόλοιπο την οικογένεια ότι πρέπει να βρω δουλειά. Είδα ότι δεν μ' αρέσει και τους είπα ότι δεν πρόκειται να ψάξω να βρω δουλειά για κανέναν τρόπο. Θέλω να ξεκινήσω κάτι που θέλω εγώ. I was born in Wageningen and I grew up here. I didn't even know what a Greek coffee was, but it's really nice because I didn't know anything of the Greek culture and now I'm getting to know everything by working here and tasting the food and seeing all the products. Το ξεκινήσαμε σαν εντελώς παραδοσιακό παντοπολείο καφενείο. Λόγω της γραφειοκρατίας της Ολλανδικής έπρεπε να προσαρμοστούμε, οπότε το κάναμε κάτι σαν πιο πρωινό, σαν πιο μπουγατσατζίδικο στα δικά μας δεδομένα. Παρ' όλα αυτά και το παντοπολείο μέσα γιατί ήταν κάτι που το ήθελα. Και μου αρέσει ότι πλέον έρχονται πολύ περισσότεροι ξένοι. Δηλαδή πλέον η αναλογία Ελλήνων και ξένων πάει στο 40 Έλληνες, 60 ξένοι, 30-70. Με το τι θα δοκιμάσουν είναι λίγο πιο δύσκολο στην αρχή, γιατί είναι κάτι πρωτόγνωρο όλα για αυτούς. My favorite is the feta things, the cheese pastry, how do you call that? It's really good. I like it. He takes care for me very well. And mostly on Saturday because I don't want to cook and then he gives me something to eat. Yeah, like Όταν ξέρω τι κουλτούρα φαγητό έχουμε από πίσω, τι θησαυρό έχουμε κρυμμένο στην Ελλάδα και όταν βλέπεις εδώ πέρα τα εστιατόρια που υπάρχουν ή το κάθε χονδρέμπορο που φέρνει ό,τι σαβούρα υπάρχει, το περνάει με το χειρότερο τρόπο που μπορεί να το κάνει, απλά και μόνο για να οικονομήσει. Μέσα στην κακή ποιότητα φαγητού που υπήρχε τριγύρω, στην κακή προώθηση του ελληνικού φαγητού, ήταν και το kits που προσπαθούσαν να περάσουν όλοι. Έχω ένα ελληνικό εστιατόριο, θα δώσω ένα όνομα ενός θεού ή ενός νησιού, θα βάλω 10 καριάτιδες, όλα γαλανόλευκα και αυτό είναι Ελλάδα, τελείωσε. Είναι κάτι που δεν το ήθελα σίγουρα. Σε αυτό το μαγαζί δεν θα δεις ούτε κύονες, ούτε γύψινα. Θα δεις την Ελλάδα όπως θα τη δεις σε ένα παραδοσιακό καφενέ της Κρήτης, στα Χανιά, ας πούμε. Προσπάθησα να βρω καλούς προμηθευτές σε όλα. Δηλαδή, για τις μπουγάτσες π.χ. είναι μικρή βιοτεχνία, τους επισκέφτηκα, είδα πώς φτιάχνονται, δοκίμασα. Άποψή μου είναι ότι είναι πολύ ωραίες γεύσεις και ιδιαίτερες γεύσεις κάποιες. Μου κοστίζουν 2 με 3 ή και 4 φορές πάνω από άλλους προμηθευτές που βρήκα, αλλά επιμένω σε αυτούς και μου αρέσει όλη η συνεργασία. Για αρχή νομίζω ότι πάει πολύ καλά. Για τους πρώτους 3 μήνες δηλαδή νομίζω ότι είναι παραπάνω από καλά. Το φοιτητικό κομμάτι της πόλης στηρίζεται αρκετά στην αρχή, γιατί στην ουσία και η πιο πολλή διαφήμιση ήταν μέσω του Facebook και των Ελλήνων, οι οποίοι είναι φοιτητές. Γιατί και εγώ ήμουν φοιτητής. Αυτό είναι το κομμάτι που με ήξερε, οι φοιτητές, οπότε οι φοιτητές το διαδώσαν μεταξύ τους. Η άκρη νομίζω είναι καλύτερη. Κάθε Σαββατοκύριακο, μεσημέρι, αν δεν χρειάζεται να πούμε κάτι, ερχόμαστε όλοι εδώ πέρα.
ζούμε, παρότι νέα γενιά, ζούμε αυτή την αίσθηση του καφενείου που είχαν τα χωριά παλιά. Ενώ όταν ήμουν Ελλάδα μπορεί να έβριζα τα πάντα για την Ελλάδα και να ήμουν εναντίον ό,τι συνέβαινε τριγύρω. Όταν ήρθα εδώ και τα 4 χρόνια που είμαι εδώ, λίγο έχει αλλάξει. Βέβαια, όταν πάω Ελλάδα, συνεχίζω να βρίζω τα πάντα που συμβαίνουν εκεί. Αλλά όταν είμαι εδώ, προσπαθώ να προωθήσω τα καλά στοιχεία που έχουμε. Είναι πολύ ωραίο να μπορείς να εξηγήσεις τον τρόπο ζωής, πώς τρώμε, τι κάνουμε. Είναι και το λάδι, το ελληνικό, το οποίο με δυσκολία το βρίσκαμε πριν στην αγορά. Ή όταν το βρίσκαμε ήταν πάρα πολύ ακριβό. Έχουμε βρει πάρα πολλά προϊόντα τα οποία χρησιμοποιούμε καθημερινά μέσα από το μαγαζί του Γιώργου. Είσαι εδώ, καλώς ή κακώς είναι μια πιο οργανωμένη χώρα. Δεν ξέρω πώς το καταφέρνουν, αυτό είναι περίεργο, αλλά είναι πολύ πιο οργανωμένη. Και γυρνάς Ελλάδα για 1 ή 2 εβδομάδες και βλέπεις ειδικά τη Θεσσαλονίκη ότι εγώ συνειδητοποιώ ότι είναι μια πόλη υποδιάλυση. Δηλαδή κάθε φορά που γυρνάω πίσω βλέπεις ότι τα πάντα καταραίουν. Είπα ότι θα πάρω μια απόφαση για να κάνω κάτι που θέλω να συνεχίσω σε όλη την υπόλοιπη ζωή μου. Και είναι κάτι που μ' αρέσει, μπορεί να κάθομαι εδώ 12-14 ώρες τη μέρα και να δουλεύω, αλλά είναι κάτι που δεν με κουράζει.